Μιλιώνης, ο Μακαρίτης, ο Γιώργης. Έλα, για πάντα, για στην άκρη ρε παιδιά, για άκρη να πάρουμε. Έλα ρε Μπάμπη με τα ωραία σου. Το καλύτερο ρε Μακά. Πάρε Μπάμπη, πάρε. Ωραία Μπάμπη, πού είσαι ρε φίλε. Αλλά. Θα σε βάλω στο YouTube αύριο, θα δεις. Καλύτερο. Ωραία. Έλα, αναλαμβάνει άλλος τώρα, γιατί έχω άλλη υποχρέωση. Άλλος κόφτης τώρα, αναλαμβάνει άλλος κόφτης. Το καζάνι με την κίδα. Κόβε. Είσαι στο φως ακόμα. Κόβε και λεμόνι. Έριξα. Έλα Παντελή, ψήνε Παντελή.